Λοιπόν, ας ρίξουμε μια ματιά σε μια ιστοσελίδα που κάνει μια πολύ ενδιαφέρουσα υπόσχεση. Η αρχική σελίδα δηλώνει ξεκάθαρα «Έλληνες hackers στην διάθεσή σας». Αρκετά τολμηρό, σωστά? Και δεν σταματάνε εκεί. Προχωράνε ακόμα παραπέρα, προσφέροντας ενοικίαση προσωπικού hacker. Το ερώτημα είναι προφανές. Τι ακριβώς κάνουν? Είναι αυτό που φανταζόμαστε? Η αλήθεια είναι ότι πρόκειται για μια ομάδα ειδικών στην ασφάλεια πληροφοριών. Και η δέσμευσή τους είναι ξεκάθαρη. Ηθική, σεβασμός στην ιδιωτικότητα και συνεργασία με τον νόμο. Με λίγα λόγια, η δουλειά τους είναι αυτό που λέμε ηθικό hacking. Οπότε, αντί για παράνομα αιτήματα, προσφέρουν νόμιμες λύσεις ασφαλείας. Ο στόχος είναι ένας και ξεκάθαρος. Προστασία, όχι εισβολή. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας δούμε τι υπηρεσίες πραγματικά προσφέρουν. Βασικά, ψάχνουν για τρύπες στα συστήματα για να τις κλείσουν πριν τις βρει κάποιος άλλος. Κάνουν ελέγχους και σε λογαριασμούς social media, όπως Instagram, Facebook και Messenger. Και πώς γίνεται όλο αυτό? Λοιπόν, υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη επαγγελματική διαδικασία. Όλα γίνονται βήμα-βήμα. Εκτίμηση, συμφωνία, έλεγχος, αναφορά και φυσικά υποστήριξη. Και φυσικά, σε όλα τα βήματα, η εχεμήθεια είναι το παν. Αυτό μας φέρνει πίσω στο πιο κρίσιμο ερώτημα που υπάρχει και στην ιστοσελίδα τους. Η απάντηση είναι ένα μεγάλο και κατηγορηματικό όχι. Δεν κάνουν τίποτα παράνομο. Αντίθετα, βοηθάνε νόμιμα με την ασφάλεια και την ανάκτηση της πρόσβασης. Μήπως λοιπόν ο ηθικός hacker είναι ο νέος μας ψηφιακός φύλακας?